Καλό μεσημέρι. Η Γενική Διεύθυνση Ανταγωνισμού της Ευρωπαϊκής Επιτροπής ενέκρινε το σχέδιο επιδότησης επιτοκίου για στεγαστικά δάνεια που έχουν συναφθεί από την 1η Ιανουαρίου 2022 μέχρι την 31η Δεκεμβρίου του 2023 και που αφορούν αγορά ή ανέγερση πρώτης κατοικίας για οικογένειες με ετήσιο εισόδημα 50.000 ευρώ. Η Γενική Διεύθυνση Ανταγωνισμού της Ευρωπαϊκής Επιτροπής έκρινε ότι το εν λόγω σχέδιο δεν εμπεριέχει κανένα στοιχείο κρατικής ενίσχυσης είτε προς τα πιστωτικά ιδρύματα που θα συμμετέχουν, είτε προς τα φυσικά πρόσωπα που αποτελούν τους τελικούς δικαιούχους και ως εκ τούτου δύναται να εφαρμοστεί. Η απαραίτητη θετική απάντηση της Γενικής Διεύθυνσης Ανταγωνισμού ανοίγει τον δρόμο για την υλοποίηση αυτού του πολύ σημαντικού σχεδίου που θα λειτουργήσει ανακουφιστικά για τους δικαιούχους. Η λήψη στοχευμένων ουσιαστικών μέτρων στήριξης των νοικοκυριών βρίσκεται στο επίκεντρο των πολιτικών της κυβέρνησης. Το Υπουργείο Οικονομικών θα προχωρήσει άμεσα με τα επόμενα στάδια υλοποίησης του σχεδίου, που περιλαμβάνουν την ενημέρωση πιστωτικών ιδρυμάτων, υπογραφή σχετικών συμφωνιών συνεργασίας, καθορισμό της διαδικασίας εξέτασης και έγκρισης των αιτημάτων και θα θέσει σε εφαρμογή το συντομότερο δυνατόν το σχέδιο. Το σχέδιο θα έχει ετήσιο δημοσιονομικό κόστος που εκτιμάται σε ποσό ύψους 20 εκατομμυρίων ευρώ και η επιδότηση θα αφορά περίοδο 2 ετών και θα ανέρχεται στο 50% της αύξησης του επιτοκίου μεταξύ της ημερομηνίας της σύμβασης δανειοδότησης και την ημερομηνία καταβολής της επιδότησης με μέγιστο ύψος επιδότησης της 2 ποσοστιαίες μονάδες. Υπενθυμίζεται ότι οι δικαιούχοι του σχεδίου είναι νοικοκυριά με ετήσιο οικογενειακό εισόδημα μέχρι 50.000 ευρώ που έχουν συνάψει στεγαστικό δάνειο μέχρι 400.000 ευρώ κατά την περίοδο 1η-1η 2022 μέχρι 31η-12η 2023 με την προϋπόθεση ότι το δάνειο είναι εξυπηρετούμενο. Ο πρόεδρος της Ιταλικής Δημοκρατίας, κ. Σέρτζιο Ματαρέλα, θα πραγματοποιήσει κρατική επίσκεψη στην Κύπρο την Δευτέρα 26 και Τρίτη 27 Φεβρουαρίου. Η επίσκεψη του Προέδρου Ματαρέλα κρίνεται ως πολύ σημαντική, καθότι αποτελεί την πρώτη επίσκεψη Ιταλού Προέδρου από την εγκαθίδρυση διπλωματικών σχέσεων Ιταλίας-Κύπρου και εντάσσεται στο πλαίσιο της συμπλήρωσης 20 χρόνων από την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και της θλιβερής συμπλήρωσης 50 ετών από την παράνομη εισβολή και συνεχιζόμενη κατοχή. Ο πρόεδρος Ματαρέλα, ο μακροβιότερος πρόεδρος στην ιστορία της Ιταλικής Δημοκρατίας, θα συνοδεύεται από εκπροσώπους της Ιταλικής Κυβέρνησης και πολυμελή αντιπροσωπεία. Λεπτομέρειες για το πρόγραμμα θα δοθούν τις επόμενες μέρες. Στο πλαίσιο υλοποίησης πολιτικών, οι οποίες έχουν ως στόχο την ενίσχυση της ασφάλειας στο υδάτινο περιβάλλον, την πρόληψη των πνιγμών και των θαλάσσιων ατυχημάτων, καταρτίστηκε σχέδιο δράσης, το οποίο ενέκρινε το Υπουργικό Συμβούλιο. Το σχέδιο δράσης περιλαμβάνει παρεμβάσεις όπως λειτουργία πληροφοριακού συστήματος ελέγχων και επιθεωρήσεων, παρατηρητηρίου ατυχημάτων, εκπαιδευτικό πρόγραμμα για την ασφάλεια στο υδάτινο περιβάλλον, πρόγραμμα ασφαλούς κολύμβησης για παιδιά μέχρι 12 ετών, ενημερωτική καμπάνια τρίτης ηλικίας, θέσπιση Εθνικής ημέρας πρόληψης πνιγμών, εξυγχρονισμό νομοθετικού πλαισίου και κανονισμών και σχετική ενημέρωση πολιτών μέσω ειδικής εφαρμογής. Περαιτέρω, αποφασίστηκε η σύσταση Επιτροπής υπό την υποπτία της Υφυπουργού παρά το Πρόεδρο για παρακολούθηση της πρόοδου υλοποίησης του σχεδίου δράσης και τυχόν εμπλουτισμού του με επιπλέον δράσεις. Η υλοποίηση των παρεμβάσεων που προνοεί το σχέδιο δράσης αναμένονται να αρχίσουν τον Μάιο του 2024 και να ολοκληρωθούν στο σύνολό τους μέχρι τον Ιούλιο, με την ολοκλήρωση όλων των παρεμβάσεων εντός των χρονοδιαγραμμάτων που θέτει το σχέδιο δράσης, ο στόχος είναι να καταστούν στην πορεία ως δράσεις συνεχούς διάρκειας. Εντός αυτού του πλαισίου, σήμερα η Υφυπουργός παρά το Πρόεδρο θα έχει συνάντηση με εκπροσώπους του μη κερδοσκοπικού οργανισμού Save Water Sports σχετικά με τη σύναψη μνημονίου συνεργασίας και ενημέρωση για τις σχετικές πρωτοβουλίες και το σύνολο των δράσεών τους και καλών πρακτικών που ήδη υλοποιεί στην Ελλάδα φιλοκερδός. Το αυξημένο ενδιαφέρον που επέδειξαν οι συμπολίτες μας για τα σχέδια επιδότησης για αγορά ηλεκτρικού οχήματος που προκήρυξε το Υπουργείο Μεταφορών, Επικοινωνιών και Έργων είναι έμπραξη απόδειξη της εφικτής επιτάχυνσης της πράσινης μετάβασης της χώρας μας και ιδιαίτερα στην ηλεκτροκίνηση. Συγκεκριμένα, μέχρι σήμερα το πρωί, από το Σάββατο που άνοιξε η διαδικασία αιτήσεων, έχουν υποβληθεί συνολικά 2.254 αιτήσεις. Οι 1.187 αιτήσεις αφορούν την αγορά καινούργιου οχήματος μηδενικών εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα, ενώ 333 αιτήσεις αφορούν την απόσυρση και αντικατάσταση με καινούργιο όχημα χαμηλών εκπομπών. Οι 60 αιτήσεις για αγορά καινούργιου οχήματος μηδενικών εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα πολύτεκνης οικογένειας αξίζει να αναφερθεί ότι εξαντλήθηκαν και οι 60 διαθέσιμες αιτήσεις πριν τη συμπλήρωση 48 ωρών.
34 αιτήσεις για αγορά καινούριου οχήματος μηδενικών εκπομπών για δικαιούχο αναπηρικού οχήματος και 104 αιτήσεις για αγορά μεταχειρισμένου οχήματος ιδιωτικής χρήσης μηδενικών εκπομπών, εξαντλώντας επίσης τις διαθέσιμες αιτήσεις. Μεγάλο ενδιαφέρον επιδεικνύουν και οι επαγγελματικές κατηγορίες, καθώς έχουν εξαντληθεί και οι 4 χορηγίες για αγορά καινούριου ηλεκτρικού οχήματος κατηγορίας ΝΗ2 και οι 2 για αγορά καινούριου ηλεκτρικού οχήματος κατηγορίας ΜΗ2. Η διαδικασία καταχώρησης των αιτήσεων γίνεται διαδικτυακά για όλες τις κατηγορίες των χορηγιών στην ιστοσελίδα του Τμήματος Οδικών Μεταφορών από τις 17 Δευτέρου 2024 μέχρι τις 11 Οκτωβρίου ή μέχρι εξαντλήσεως των χορηγιών κάθε κατηγορίας, όποιο από τα δύο συμβεί πρώτου. Ξεκίνησε χθες, 19 Φεβρουαρίου, η λειτουργία των εξωτερικών πνευμολογικών γιατρίων στο νέο ανακαινισμένο κτίριο της Πνευμολογικής Φυματιολογικής Κλινικής στο Νοσοκομείο Τρόδους. Πρόκειται για μια ιδιαίτερα σημαντική εξέλιξη, η οποία αποτελεί συνέχεια των προσπαθειών που καταβάλλονται για περαιτέρω αναβάθμιση των παρεχόμενων γιατρικών υπηρεσιών από νοσηλευτήρια και κέντρα υγείας, ιδιαίτερα στις ορεινές περιοχές της χώρας μας. Αποτελεί ένα πρώτο σημαντικό βήμα στην προσπάθεια αναβάθμισης των υποδομών του νοσοκομείου Τρόδους. Τα εξωτερικά πνευμολογικά ιατρία θα λειτουργούν 5 μέρες την εβδομάδα, από τις 8 το πρωί μέχρι τις 3 το απόγευμα. Τα περιστατικά θα τη χάνουν διαχείρισης από 4 πνευμονολόγους. Ευχαριστώ. Αν υπάρχουν ερωτήσεις. Κύριε Εκπρόσωπε, ευχαριστούμε τον Πρόεδρο του Αζερβαϊτζάν όχι μόνο να επαναλαμβάνει, να εκφωνεί ξανά τον Ερσίνταταρ ως Πρόεδρος της Δημοκρατίας της Κύπρου, αλλά και να τον προσκαλεί στην άτυπη σύνοδο των τουρκογενών κρατών τον Ιούλιο που θα γίνει σε αζερικό έδαφος. Την προηγούμενη φορά, τον περασμένο Νοέμβριο, αποτρέψαμε την παρουσία εκεί του Ερσίνταταρ στο Καζακστάν. Τώρα, με δεδομένο ότι είναι και στο Αζερβαϊτζάν και είναι και άτυπο, ποιες θα είναι οι κινήσεις της. Ναι, για άλλη μια φορά θα κάνουμε όλα τα προβλεπόμενα διαβήματα μέσω όλων των διαθέσιμων καναλιών που διαθέτουμε. Υπενθυμίζουμε ακριβώς τις αντίστοιχες ενέργειες τις οποίες προβήκαμε τον Νοέμβριο του 2023 στην Σύνοδο στην Αστάνα στο Καζακστάν, όπου εν τέλει λόγω αυτών των διαβημάτων δεν παρέστη τελικά το ψευδοκράτος. Θα συνεχίσουμε να επικοινωνούμε με όλα τα κανάλια που έχουμε στην διάθεσή μας, ούτως ώστε ακριβώς να προβάλλουμε για ακόμα μια φορά αυτή την θέση μας, παρόλο που πρόκειται για μια άτυπη σύνοδο. Όλες οι πολιτικές δυνάμεις εκπροσωπούνταν σε αυτή την πολύ σημαντική σύσκεψη για μια από τις πιο μεγάλες μεταρρυθμίσεις που αυτή η διακυβέρνηση έχει κληθεί να διαχειριστεί και να εφαρμόσει με επιτυχία. Αυτό το οποίο έχει επαναλάβει και ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας αλλά και ο Υπουργός Εσωτερικών είναι ότι βρισκόμαστε περίπου 100 μέρες μέχρι την υλοποίηση αυτής της μεταρρύθμισης, μια μεταρρύθμιση η οποία αφορά το σύνολο της Κύπρου. Είναι απαραίτητη και επιβάλλεται η αγαστή συνεργασία, η στενή συνεργασία της εκτελεστικής εξουσίας, της νομοθετικής εξουσίας, αλλά και των αρχών τοπικής αυτοδιοίκησης. Είναι γνωστό από την πρώτη στιγμή ότι όχι μόνο η κυβέρνηση, αλλά και η ίδια νομοθετική εξουσία έχει εντοπίσει τις προκλήσεις που θα αντιμετωπίσουμε, που θα κληθούμε να αντιμετωπίσουμε το επόμενο διάστημα. Θα πρέπει να ανάψουμε τις μηχανές όλοι μαζί για να μπορέσουμε να εφαρμόσουμε με επιτυχία αυτή την μεταρρύθμιση. Σήμερα έχει γίνει μια πολύ εντελεχής ανταλλαγή απόψεων, μια ενημέρωση από πλευράς του Υπουργού Εσωτερικών για το πού βρισκόμαστε μέχρι σήμερα, τις ενέργειες που έχει λάβει η εκτελεστική εξουσία, ούτως ώστε να συνδράμει το Υπουργείο Εσωτερικών στις προσπάθειες των αρχών τοπικής αυτοδιοίκησης και των εμπλεκομένων ως προς την εφαρμογή της τοπικής αυτοδιοίκησης. Και είναι ακριβώς μέσα από αυτήν τη συνεργασία και με τις πολιτικές δυνάμεις που αυτός ο στόχος μπορεί να καταστεί ακόμη πιο εφικτός.
Αυτό που προέχει αυτή τη στιγμή και αυτό στο οποίο βρισκόμαστε και είμαστε επικεντρωμένοι, όχι μόνο η κυβέρνηση αλλά και η νομοθετική εξουσία, εξ όσων αντιλαμβάνομαι και από τις δηλώσεις των πολιτικών αρχηγών, είναι η επιτυχής εφαρμογή της μεταρρύθμισης της τοπικής αυτοδιοίκησης. Με την εφαρμογή της μεταρρύθμισης της τοπικής αυτοδιοίκησης, τότε θα αξιολογηθούν, θα κριθούν στην πράξη αυτή η μεταρρύθμιση αλλά και οι πρόνοιές της, και τότε θα υπάρχει ακριβώς και ο χρόνος της απαραίτητης συζήτησης για την λήψη οποιοδήποτε εμβάσει, αν χρειαστεί, θεραπείων. Αυτό είναι αυτονόητο, ότι το οποιοδήποτε κόστος αφορά τον φορολογούμενο πολιτική. Είναι γι' αυτό τον λόγο που θα πρέπει να είμαστε διπλά και τριπλά προσεκτικοί στις όποιες αποφάσεις λαμβάνουμε. Εκείνο το οποίο όμως επαναλαμβάνω θα πρέπει να καταστεί σαφές είναι ότι ο κοινός στόχος όλων μας, και αυτή είναι και η κοινή συνισταμένη, αν θέλετε, και της σημερινής συνάντησης, είναι ότι θα εργαστούμε αδιάκοπα, ούτως ώστε να διασφαλίσουμε την επιτυχή, την ομαλή εφαρμογή της μεταρρύθμισης της τοπικής αυτοδιοίκησης τον προσεχή Ιούνιο. Όχι, δεν υπάρχει σκέψη για το τροποποιητικό νομοσχέδιο. Δεν έχει γίνει αυτή η σύσκεψη για να βγει αυτό το μήνυμα. Αυτό το μήνυμα βγήκε από την σύσκεψη. Εκ των πραγμάτων βγαίνει αυτό το μήνυμα μετά από μια σύσκεψη. Αυτή η σύσκεψη, επαναλαμβάνω, έχει γίνει για να υπάρξει αυτή η απαραίτητη ενημέρωση καταρχάς από πλευράς του Υπουργείου Εσωτερικών προς τις πολιτικές δυνάμεις για τις ενέργειες που έχει προβεί μέχρι στιγμής, ώστε να συνδράμει μέσα από τον δικό του εποπτικό ρόλο που έχει στην εφαρμογή των προνοιών της μεταρρύθμισης της τοπικής αυτοδιοίκησης, να αναφερθούν κάποια ζητήματα στα οποία υπάρχουν, αν θέλετε, καθυστερήσεις και θα πρέπει να επιταχυνθούν το επόμενο μικρό διάστημα που έχουμε στην διάθεσή μας και να υπάρξει αυτός ο απαραίτητος συντονισμός, ούτως ώστε ναι, να φτάσουμε στην υλοποίηση της μεταρρύθμισης με την μεγαλύτερη δυνατή επιτυχία. Δεν έχει πει κανείς ούτε υπάρχει αντιπαραβολή ότι αυτή η σύσκεψη έρχεται σε σύγκρουση με οποιαδήποτε άλλη σύσκεψη. Αλλά αντιλαμβάνεστε ότι είναι η εκτελεστική εξουσία, είναι αυτή η κυβέρνηση η οποία κλήθηκε να εφαρμόσει αυτή την μεταρρύθμιση, η οποία είχε, να θυμίσω, υπερψηφιστεί από την ολομέλεια της νομοθετικής εξουσίας πριν από την προηγούμενη διακυβέρνηση. Είναι όμως η εκτελεστική εξουσία που κλήθηκε να έχει αυτόν τον εποπτικό ρόλο, να συνδράμει σε αυτές τις προσπάθειες από την πρώτη μέρα. Και από την πρώτη στιγμή, σας θυμίζω και τις επαναλαμβανόμενες συσκέψεις που ο ίδιος ο Υπουργός Εσωτερικών έχει πραγματοποιήσει, ακριβώς για να διασφαλιστεί η επιτυχής εφαρμογή της τοπικής αυτοδιοίκησης. Δηλαδή, κύριε εκπρόσωπε, πριν μερικές εβδομάδες είχαμε την δημόσια δήλωση του έντιμου Υπουργού Εσωτερικών ότι υπάρχει έντονος προβληματισμός για τη διαδικασία. Μετά από τη σημερινή συνάντηση στη σύσκεψη εδώ στο Προεδρικό Μέγαρο με τις πολιτικές δυνάμεις, έχει πλέον ακυρωθεί αυτό το έντονο προβληματισμό που είχε ο Υπουργός. Μα δεν κάνω λάθος, ο ίδιος ο Υπουργός Εσωτερικών έχει προβεί σε δηλώσεις μετά την σύσκεψη. Και αυτό που έχει αναφέρει είναι ότι αν δεν υπήρχε προβληματισμός, τότε θα πρέπει να ανησυχήσουμε. Είναι μια από τις μεγαλύτερες μεταρρυθμίσεις που θα εφαρμοστούν στην χώρα μας, μετά ενδεχομένως από την μεταρρύθμιση του Γενικού Συστήματος Υγείας. Είναι μια μεταρρύθμιση που αφορά όλους τους πολίτες, όλους τους Δήμους μας στις ελεύθερες περιοχές. Και γι' αυτόν τον λόγο υπάρχουν οι προκλήσεις, υπάρχουν τα ζητήματα. Επαναλαμβάνω, δεν είναι η πρώτη φορά που έχουν αναφερθεί. Βρισκόμαστε όμως σε ένα πολύ κρίσιμο χρονικό ορίζοντα. Έχουν γίνει πάρα πολλά από πλευράς Υπουργείου Εσωτερικών. Είναι πολλές οι φορές που και ο ίδιος ο Υπουργός Εσωτερικών ο ίδιος έχει παρέμβει για να μπορέσουν να βρεθούν λύσεις. Υπάρχουν όμως ζητήματα, είτε όσον αφορά την εξεύρεση χτιριακών χώρων σε κάποιες επαρχίες, είτε ως προς την πορεία των αδειοδοτήσεων που θα προκύψουν μετά από την εφαρμογή της μεταρρύθμισης, τα οποία θα πρέπει να δούμε, θα πρέπει να απαντηθούν. Και να σας πω ότι αυτές οι μεταρρυθμίσεις υπερβαίνουν τις όποιες κομματικές, τις όποιες μικροπολιτικές διαφορές. Είναι μεταρρυθμίσεις οι οποίες αφορούν και πρέπει να αφορούν το σύνολο του Κυπριακού λαού. Και αυτό που αναμένει ο Κύπριος πολίτης, αυτό που απαιτεί, αν θέλετε, ο Κύπριος πολίτης και από την εκτελεστική εξουσία και από την νομοθετική εξουσία, αλλά και από τις αρχές τοπικής αυτοδιοίκησης, είναι ναι, τον προσεχή Ιούνιο να εφαρμόσουμε με την μεγαλύτερη δυνατή επιτυχία αυτή την μεταρρύθμιση που αφορά τον ίδιο περισσότερο από όλους. Αυτό που θέλουμε από αυτή την μεταρρύθμιση είναι η καθημερινότητα του κάθε συμπολίτη μας να είναι καλύτερη από το προηγούμενο μοντέλο το οποίο υπήρχε. Και θα είμαστε εδώ σε στενή συνεργασία και πάλι με τις πολιτικές ομάδες, με τις πολιτικές δυνάμεις της χώρας, να αξιολογήσουμε εγκαίρως την υλοποίηση, την εφαρμογή της μεταρρύθμισης για να μπορούν να ληφθούν εγκαίρως εκείνες οι διορθωτικές ενέργειες. Και δεν αναφέρει ότι δεν θα υπάρχει τροποποιητικός νομοσχέδιος εν οποίο της Βουλής
για τη μεταρρύθμιση των Δήμων. Και αξίζει να υπενθυμίσουμε ότι ακυρωθήκαν εκλογές. Ο κυρίαρχος λαός το 2021, το Δεκέμβρη, δεν είχε το δικαίωμα να ψηφίσει λόγω της απόφασης της εισήγησης και απόφασης από πλευράς της Βουλής των Αντιπροσώπων. Δεν σας προβληματίζει ότι φτάσαμε στο 2024, κύριε Εκπρόσωπε, και όπως είναι το εφιστάμενο νομοσχέδιο, ο ίδιος υποψήφιος έχει το δικαίωμα να είναι και υποψήφιος στις ευρωεκλογές και υποψήφιος πρόεδρο του Περιφερειάρχη και ο ίδιος υποψήφιος μπορεί να είναι και υποψήφιος και για δήμαρχος και για δημοτικό σύμβουλος. Δεν θα στείλετε οποιοδήποτε τροποποίηση προς τη Βουλή. Η όποια τροποποίηση αφορά διαφοροποίηση της φιλοσοφίας ή της αρχιτεκτονικής, αν θέλετε, της μεταρρύθμισης, δεν θα προωθηθεί στην Βουλή των Αντιπροσώπων, ούτε θα συζητηθεί πριν την εφαρμογή της μεταρρύθμισης τοπικής αυτοδιοίκησης. Πρακτικά ζητήματα τα οποία είναι προς την ομαλότερη μετάβαση, στην ομαλότερη εφαρμογή της μεταρρύθμισης, αυτά είναι κάτι διαφορετικό. Επαναλαμβάνω ότι δεν θα επεσέλθουμε σε αυτή την συζήτηση. Δεν ήταν αυτή η διακυβέρνηση η οποία προώθησε το νομοσχέδιο, ήταν μέσα και από την συλλογική προσπάθεια της Βουλής των Αντιπροσώπων που καταλήξαμε σε αυτή την μεταρρύθμιση. Αυτή την μεταρρύθμιση την οποία θα διαχειριστούμε, αυτή την οποία θα κάνουμε ό,τι περνά από το χέρι μας για να εφαρμοστεί με επιτυχία. Αυτό, κύριε, είμαστε κομμάτι της τοπικής αυτοδιοίκησης και μάλιστα μπορώ να το επιβεβαιώσω και επιτυχημένος δημοτικός σύμβουλος στην ΠΑΠ. Οι πληροφορίες υπάρχουν και γράφτηκαν για τον τύπο ότι έγιναν και λαβή μεταξύ των κομμάτων για τον διαμερισμό ή τον καταμερισμό, αν θέλετε, των Δήμων. Η κυβέρνηση ασπάζεται αυτές τις απόψεις. Έχει τις πληροφορίες ενώπιον. Η κυβέρνηση θεσμικά έχει μια ιστορική ευθύνη. Και αυτή η ιστορική ευθύνη, επαναλαμβάνω, είναι να εφαρμοστεί με επιτυχία η αυτή η μεταρρύθμιση. Η όποια άλλη συζήτηση αυτή τη στιγμή δεν θεωρώ ότι ωφελεί. Εκείνο το οποίο είναι προς όφελος του Κυπρίου πολίτη, του Κύπρου φορολογούμενου πολίτη, είναι να εντοπιστούν εγκαίρως εκείνα τα σημεία, εκείνες οι ενέργειες που δεν έχουν ακόμη τροχιοδρομηθεί και να μπορέσουν να ληφθούν εγκαίρως εκείνα τα μέτρα τα οποία θα μπορούν να εγγυηθούν την αποτελεσματική, την ωφέλιμη εφαρμογή της μεταρρύθμισης. Συγγνώμη. Χρηστικά θα ρωτήσω. Είπατε ότι σε ρωτησιά θα πάρετε νομοσχέδιο τροποποιητικό. Είπατε όχι, αλλά διαχωρίσατε πρακτικά ζητήματα. Είναι διαφορετικό, λέτε. Δηλαδή μπορεί να υπάρξει νομοσχέδιο τροποποιητικό για πρακτικά ζητήματα. Ζητήματα πρακτικά τα οποία, επαναλαμβάνω, δεν διαφοροποιούν σε κανένα βαθμό, σε κανένα σημείο την αρχιτεκτονική ή την φιλοσοφία ως προς την εφαρμογή της μεταρρύθμισης, ως προς την αποτελεσματική εφαρμογή της μεταρρύθμισης. Αν υπάρξει αυτή η εξέλιξη, θα ενημερωθεί εν καιρός. Ένα πρακτικό ζήτημα που ίσως προκύψει, ποιο θα μπορούσε να είναι. Υπάρχουν κάποια ζητήματα σε σχέση με την αδειοδότηση, αν θέλετε, όπως θα γίνουν τα αδειοδοτήσεις, με την εφαρμογή της μεταρρύθμισης από την πρώτη στιγμή. Είναι ζητήματα πρακτικά, επαναλαμβάνω, τα οποία δεν άπτονται και ούτε αφορούν ούτε επηρεάζουν την ευρύτερη φιλοσοφία, την αρχιτεκτονική του. Η αδειοδότηση όμως, με συγχωρείτε, αφορά τους επαρχιακούς οργανισμούς. Ακριβώς, ναι. Ως προς την μετάβαση, επαναλαμβάνω, ως προς την ομαλή μετάβαση και ούτως ώστε αυτή η αδειοδότηση να γίνεται ταχύτερα προς όφελος του Κύπριου πολίτη. Αλλά δεν έχει να κάνει ούτε με τον αριθμό των Δήμων. Όχι, καμία σκέψη, ούτε πρόκειται να υπάρξει τέτοια συζήτηση μέχρι την εφαρμογή της μεταρρύθμισης της τοπικής αυτοδιοίκησης. Υπάρχει οποιαδήποτε σκέψη στην αλλαγή ως προς την εκλογή αντιρρημάτων. Επαναλαμβάνω, ζητήματα τα οποία άπτονται της φιλοσοφίας, της ευρύτερης φιλοσοφίας της αρχιτεκτονικής, όπως αυτή έχει υπερψηφιστεί από την Βουλή των Αντιπροσώπων, μέχρι την εφαρμογή της μεταρρύθμισης της τοπικής αυτοδιοίκησης δεν πρόκειται αυτή τη στιγμή να συζητηθούν. Ήδη βρισκόμαστε 100 μόλις μέρες πριν τις εκλογές της τοπικής αυτοδιοίκησης και αυτό το οποίο επήγει είναι να εφαρμοστεί με επιτυχία αυτό το μοντέλο. Κύριε Πρόσβε, το δικαστήριο της Λιβύης ακύρωσε το τουρκικό λιβικό το μνημόνιο. Πώς αξιολογείτε αυτή την εξέλιξη, θεωρείτε ότι μπορεί να ανατρέψει το σχέδιο της Τουρκίας στην περιοχή? Να πω ότι είναι κάτι το οποίο έχει προκύψει από πριν από λίγους μήνες και σήμερα, χθες, αν δεν κάνω λάθος, ήταν η επιβεβαιωτική τοποθέτηση του δικαστήριου της Λιβύης. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό έχει τη γεωπολιτική της σημασία και διαφοροποιεί στον όποιο βαθμό μπορεί να διαφοροποιήσει τα δεδομένα αξιολογούνται και τα αξιολογούμε και εμείς ανά πάσα στιγμή.
Είναι κάτι το οποίο έχει και ο ίδιος ο πρόεδρος της Δημοκρατίας τοποθετηθεί και αναφερθεί σε αυτό. Είναι γνωστό ότι αυτή ήταν η προσέγγιση μας και αυτή παραμένει η προσέγγιση μας, γιατί ακριβώς θεωρούμε ότι η ενεργότερη εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορεί να παίξει καταλυτικό ρόλο στις προσπάθειες για επανέναρξη, αλλά και για την επίλυση του κυπριακού προβλήματος. Μέσα και από τις επαφές, αυτό το οποίο προέκυπτε στο πρώτο βήμα έναρξη αυτής της συζήτησης ήταν ο διορισμός μιας προσωπικότητας ως απεσταλμένου του Γενικού Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών, κάτι το οποίο με ικανοποίηση χαιρετήσαμε και εμείς αλλά και οι Ευρωπαίοι εταίροι μας. Οι διπλωματικές μας προσπάθειες προς αυτή την κατεύθυνση συνεχίζονται. Έχει καταστεί εφικτό να υπάρξει ο διορισμός από πλευράς των Ηνωμένων Εθνών και θα συνεχίσουμε τις διπλωματικές μας επαφές για την ενεργότερη εμπλοκή από πλευράς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι ένα εγχείρημα το οποίο ουδέποτε έχουμε εγκαταλείψει, βρίσκεται στο επικέντρο των διπλωματικών μας επαφών και θα συνεχίσουμε προς αυτήν την κατεύθυνση. Ωστόσο, δεν υπάρχει ενδιαφέρον από την Ευρωπαϊκή Ένωση για αυτό το πράγμα. Τουλάχιστον μετά από τόσους μήνες δεν υπάρχει κανένα. Να θυμίσω ότι καταρχάς η προσωπική απεσταλμένη του Γενικού Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών έχει πραγματοποιήσει μόλις την πρώτη της επίσκεψη στην χώρα μας και αναμένεται να μεταβεί και στις Βρυξέλλες. Ήταν μια εξέλιξη, η οποία επαναλαμβάνω, αναμένεται ως πρώτο βήμα πριν να ξεκινήσει οποιαδήποτε συζήτηση. Βεβαίως δεν είναι ένα εύκολο εγχείρημα, αλλά είναι ένα εγχείρημα το οποίο εμείς θεωρούμε ότι είναι προς όφελος της διαδικασίας και προς αυτή την κατεύθυνση θα συνεχίσουμε τις δικές μας προσπάθειες. Αυτό είναι κάτι το οποίο και ο ίδιος ο πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει πει, ότι παρόλο που η κυρία Ολγκίν δεν βρίσκεται στη χώρα μας, υπάρχει μια τακτική, μια συχνή επικοινωνία μεταξύ τους και αναμένεται και η κάθοδος της κυρίας Ολγκίν στην Κύπρο το δεύτερο δεκαήμερο του Μαρτίου, όπου θα πραγματοποιήσει και συναντήσεις κατηδίαν με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, με τον κύριο Τατάρ, αλλά και με άλλα οργανωμένα σύνολα, όπως η ίδια έχει αναφέρει μέσα από την δική της γραπτή δήλωση της προάλλης. Ο πρωθυπουργός, ο κύριος Μητσοτάκης και ο πρωθυπουργός, ο κύριος Τους, τες δημόσια. Στήριξαν την υποψηφιότητα της κυρίας Φοντελάιν για άλλη μια πενταετία στην Προεδρία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, δηλαδή Commission. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει πάρει τις τελεσίδικες του αποφάσεις, γιατί λόγω ότι δεν είναι ξεκάθαρο τι είδος συμμετοχή έχει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, λόγω και που τη μια ο πρόεδρος μέσα, οι υπουργοί είναι εκτός, δεν υπάρχει μια ξεκάθαρη εικόνα και αυτό και είναι πρόταση, θα συγκυφούν πρόταση προς το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Ο πρόεδρος Δημοκρατίας δικαιούται να ψηφίσει στους αρχηγούς του Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Η συμμετοχή του Προέδρου στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα είναι κάτι το οποίο έχει απαντηθεί όχι τώρα, αλλά από τον Μάρτιο του 2023, όταν έλαβε και την πρώτη πρόσκληση να συμμετέχει στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και από τότε σε κάθε Ευρωπαϊκό Συμβούλιο συμμετέχει στις εργασίες του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Έχει απαντηθεί επανειλημμένα αυτό το ζήτημα. Ως προς τις αποφάσεις ή τις τοποθετήσεις του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, να κάνετε υπομονή και αν υπάρξει οποιαδήποτε τοποθέτηση, αυτή θα γίνει. Θα μπει σε διαβούλευση με την Πρόεδρο της Βουλής και Πρόεδρο του Δημοκρατικού Συναγερμού, που το κόμμα της επίσημα είναι μέλος του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, αν ή όχι θα προτείνουν την κυρία Φοντελάιν. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα συζητηθεί και εντός του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Είναι ζητήματα τα οποία αφορούν και το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, αλλά και τις εργασίες του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, το οποίο θυμίζω ότι σε λίγες μέρες έχει προγραμματισμένες εργασίες, τις οποίες θα μεταβεί και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Δηλαδή, δεν θα συνεννοηθούν από πριν, θα πάει ο ένας εκπρόσωπος. Συμμετέχουν. Δεν είμαι σίγουρος, δεν είναι αυτό που έχω αναφέρει. Έχω αναφέρει ότι το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, όπως κάθε ευρωπαϊκή ομάδα, έχει συγκεκριμένους κανονισμούς και διαδικασίες, οι οποίες διέπουν τον τρόπο λειτουργία τους. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, όπως κάνει πάντοτε άλλωστε, θα τοποθετηθεί εντός του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Και να σας διαβεβαιώσω ότι σε ζητήματα τα οποία άπτονται της εθνικών ζητημάτων, της εθνικών ωφελών, αν θέλετε, βρισκόμαστε σε πλήρη συνεννόηση με όλες τις πολιτικές δυνάμεις σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όπως και ο ίδιος ο Υπουργός Οικονομικών έχει αναφέρει προημερών, αυτό που σήμερα το Υπουργείο Οικονομικών αξιολογεί είναι όλα τα εφιστάμενα μέτρα τα οποία υπάρχουν σε ισχύ, κατά πόσον δικαιολογείται η επέκτασή τους ή η τροποποίηση κάποιων από αυτών, αλλά και ενδεχομένως κάποια επιπρόσθετα νέα μέτρα τα οποία μπορούν να ληφθούν προς ανακούφιση, προς στήριξη των νοικοκυριών για αντιμετώπιση της ακρίβειας.
δεν αποκλείεται. Αυτό επαναλαμβάνω, το οικονομικό επιτελείο αξιολογεί όλα τα πιθανά μέτρα τα οποία μπορούν να ληφθούν και αύριο ενώπιον του Υπουργικού Συμβουλίου θα τεθούν αυτές οι εισηγήσεις προς συζήτηση και των μελών του Υπουργικού Συμβουλίου και προς την λήψη τελικής απόφασης. Είναι ένα ζήτημα το οποίο αξιολογεί το Υπουργείο Οικονομικών και αύριο στο Υπουργικό Συμβούλιο θα ληφθεί η τελική απόφαση. Εντάξει.